Αυτή είναι η αληθινή μου ιστορία. Ο γιος μου πίστευε ότι η έλλειψη σεβασμού ήταν δύναμη. Ένα βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, μπροστά στη γυναίκα και τα παιδιά του, έσκυψε πάνω από το τραπέζι και με έφτιασε στο πρόσωπο. Το δωμάτιο έμεινε σιωπηλό. Τότε κάποιος γέλασε. Με αποκάλεσε γέρο, αδύναμο και άχρηστο. Καθόμουν εκεί παγωμένος, όχι από φόβο, αλλά από κάτι πιο κρύο. Εκείνη τη νύχτα σταμάτησα να είμαι ο πατέρας του και έγινα ένας άντρας με ένα σχέδιο. Του έδωσα όλα όσα ένας πατέρας μπορεί να δώσει. Από τη μέρα που γεννήθηκε, δούλευα σε βάρδιες που μου έσπασαν την πλάτη και τα χέρια μου σκασμένα από το κρύο των χειμώνων στα εργοτάξια. Τα γόνατά μου πορνούσαν από το σκαρφάλωμα στις σκάλες στη βροχή και οι πνεύμονές μου γέμιζαν σκόνη και τσιμέντο. Αλλά κάθε μελανιά άξιζε τον κόπο όταν γύριζα σπίτι και τον έβλεπα να τρέχει προς το μέρος μου με τα μικρά του χέρια ανοιχτά. Θυμάμαι τη μικρή του φωνή να με φωνάζει μπαμπά, σαν να ήταν η πιο όμορφη λέξη στον κόσμο. Τότε πίστευα ότι η αγάπη ήταν μόνιμη, ότι αν συνέχιζα να δίνω θα συνέχιζε να θυμάται. Όταν πέθανε η μητέρα του ήταν ακόμα μικρός. Έκανα τα πάντα μόνος μου. Μαγείρευα, καθάριζα, έπλαινα, έκανα οικονομίες. Δεν αγόρασα καινούρια ρούχα για πολλά χρόνια για να μπορεί να φοράει καλά παπούτσια στο σχολείο. Έκοβα γεύματα για να μην γνωρίσει την πείνα. Το πορτοφόλι μου δεν ήταν ποτέ γεμάτο, αλλά η καρδιά μου ήταν γεμάτη περηφάνεια κάθε φορά που περνούσε τις εξετάσεις, κάθε φορά που χαμογελούσε. Κουβαλούσα τον κόσμο στους ώμους μου και έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν ελαφρύς γιατί ήταν για τον γιο μου. Όταν μεγάλωσε, τον βοήθησα να αγοράσει το πρώτο του αυτοκίνητο. Συνυπέγραψα κάθε δάνειο, πλήρωσα τα κρυφά έξοδα, κάλυψα την ασφάλεια και τον βοήθησα ακόμη και να πληρώσει την πρώτη δόση του στεγαστικού δανείου. Του είπα να διατηρήσει το όνομά του καθαρό, να σέβεται τα χρήματα, να παραμείνει ταπεινός. Κούνησε το κεφάλι, είπε ναι, αλλά τα μάτια του ήταν ήδη αλλού, κυνηγώντας κάτι μεγαλύτερο, κάτι πιο λαμπερό. Με τα χρόνια παρατήρησα τις αλλαγές. Σταμάτησε να με ρωτάει πως ήμουν. Σταμάτησε να με καλεί, εκτός αν χρειαζόταν κάτι. Στην αρχή έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν απλά απασχολημένος. Δουλειά, γάμος, άγχος. Έβρισκα κάθε δικαιολογία που θα μπορούσε να βρει ένας πατέρας για έναν γιο που αρνιόταν να δει καθαρά, αλλά σιγά σιγά άρχισα να συνειδητοποιώ κάτι τρομερό. Είχε μάθει να παίρνει χωρίς να νιώθει. Αυτός και η γυναίκα του ερχόντουσαν για δείπνο κάθε Κυριακή. Εκείνη κοίταζε γύρω στο σπίτι, ψιθυρίζοντας μικρά σχόλια για τα έπιπλα, τις κουρτίνες, την παλιά μυρωδιά του χώρου. Έκανα ότι δεν άκουγα. Ο γιος μου καφιόταν για τα καινούρια του γκάτζετ, τα καινούρια του ρούχα, τα μπόνους του, πράγματα που τον είχα βοηθήσει έμεσα να πετύχει. Χαμογελούσα ακόμα και όταν πόναγα, γιατί αυτό κάνουν οι πατέρες. Χαμογελάμε μέσα από την προδοσία, πολύ πριν καν την ονομάσουμε έτσι, αλλά ο χρόνος έχει ένα σκληρό τρόπο να αποκαλύπτει την αλήθεια. Κάθε χάρη που έκανα έγινε αναμενόμενη. Κάθε λογαριασμός που πλήρωσα έγινε αόρατος. Σταμάτησα να μου λένε ευχαριστώ. Σταμάτησα να με αντιμετωπίζουν σαν τον άνθρωπο που έχτισε τον κόσμο τους. Έγινα φόντο. Ο άνθρωπος που υπήρχε μόνο για να παρέχει. Ακόμα κι έτσι έμεινα σιωπηλός. Είπα στον εαυτό μου ότι η υπομονή είναι αγάπη. Είπα στον εαυτό μου ότι ίσως μια μέρα, όταν θα είχε δικό του παιδί, θα καταλάβαινε. Αλλά η κατανόηση δεν ήρθε ποτέ. Ήρθε η αίσθηση του δικαιώματος. Άρχισε να μου μιλάει με λιγότερη ευγένεια, με περισσότερη αλαζονία. Έκανε αστεία για τα παλιά μου ρούχα, το αργό μου βάδισμα, τα κουρασμένα μου μάτια. Η γυναίκα του γελούσε. Εγώ προσποιούμουν ότι δεν το πρόσεχα. Όταν του έδωσα το σπίτι, το δικό μου σπίτι, νόμιζα ότι του έδινα μια βάση, μια ευκαιρία να ξεκινήσει δυνατά. Αλλά το αντιμετώπισε σαν τρόπαιο. Προσκαλούσε καλεσμένους, έκανε πάρτι και φερόταν σαν να το είχε χτίσει με τα ίδια του τα χέρια. Όταν έμενα εκεί, ένιωθα ότι δεν ήμουν πλέον ευπρόσδεκτος.
σαν να ήμουν απλώς μια υπενθύμηση ενός παρελθόντος που ήθελε να ξεχάσει. Κι όμως, ακόμα και τότε, τον συγχωρούσα γιατί έλεγα στον εαυτό μου «Είναι ο γιος μου». Αυτό έλεγα πάντα, όταν οι άνθρωποι μου έλεγαν ότι δεν το άξιζε «Είναι ο γιος μου». Όταν οι γείτονες ψιθύριζαν ότι ήταν αλαζονικός και εγωιστής, τον υπερασπιζόμουν. «Είναι νέος», έλεγα. Όταν η γυναίκα του γύριζε τα μάτια της όταν έμπαινα στο δωμάτιο, έλεγα «Ίσως είναι κουρασμένη». Έβρισκα δικαιολογίες σαν ηλίθιος, ελπίζοντας ότι η καλοσύνη θα μπορούσε να θεραπεύσει την σκληρότητα. Τώρα που το σκέφτομαι, συνειδητοποίησα την αλήθεια. Δεν μεγάλωσα έναν άντρα, μεγάλωσα κάποιον που θεωρούσε την συμπόνια αδυναμία. Μεγάλωσα κάποιον που μπέρδευε την ταπεινότητα με την αποτυχία. Και η νύχτα που με έφτισε στο πρόσωπο δεν ήταν η πρώτη φορά που μας εβούσε. Ήταν απλά η τελευταία φορά που το επέτρεψα. Όλα αυτά τα χρόνια του έδωσα τα πάντα. Τη δύναμή μου, τις αποταμιεύσεις μου, την ψυχή μου. Αλλά εκείνη τη νύχτα, όταν το σάλιο άγγιξε το δέρμα μου και το γέλιο γέμισε το δωμάτιο, συνειδητοποίησα ότι του είχα δώσει ένα πράγμα παραπάνω. Τη συγχώρεσή μου. Εκείνη ήταν η στιγμή που όλα τελείωσαν. Τα χρόνια που του έδωσα έγιναν τα χρόνια που θα ανακτούσα και για πρώτη φορά στη ζωή μου αποφάσισα να σταματήσω να είμαι ο πατέρας του και να αρχίσω να είμαι κάτι πολύ πιο ψυχρό. Συνέβη μια Κυριακή βράδυ, το είδος της βραδιάς που υποτίθεται ότι σημαίνει οικογένεια, ζεστασιά και ειρήνη. Το τραπέζι ήταν γεμάτο, η γυναίκα του είχε καλέσει τους φίλους της, τους γονείς της, ακόμη και μερικούς συναδέλφους του. Γελούσαν δυνατά, χτυπούσαν τα ποτήρια τους και μιλούσαν για διακοπές, αυτοκίνητα και προαγωγές. Καθόμουν ήσυχα στο τέλος του τραπεζιού με το παλιό μου πουλόβερ, αυτό με το μικρό σκίσιμο κοντά στο μανίκι. Ήταν άνετο, οικείο, το είδος του ρούχου που κουβαλούσε αναμνήσεις. Αλλά σε εκείνο το σπίτι η άνεση είχε γίνει έγκλημα. Το δείπνο ξεκίνησε όπως όλα τα άλλα. Ψητό κοτόπουλο, πουρές πατάτας, γέλια που φαινόταν υπερβολικά τεχνητά για να είναι αληθινά. Έβαλα ένα ποτήρι νερό, με σταθερά χέρια, αλλά με βαριά καρδιά. Ο γιος μου καθόταν απέναντί μου, με τη γυναίκα του στο πλάι του, που του ψιθύριζε πράγματα στο αυτί ανάμεσα σε ψεύτικα χαμόγελα. Μπορούσα να νιώσω την κριτική της, τον τρόπο που με κοίταζε, σαν να ήμουν ένας ξένος που δεν ανήκε εκεί. Τότε άρχισε. Ένα αστείο, μικρό στην αρχή. Ο γιος μου με κοίταξε και είπε «Μπαμπά, ίσως πρέπει να σταματήσεις να έρχεσαι ντυμένος έτσι. Πού βρίσκεις αυτά τα παλιόρουχα, αναρωτιέμαι». Όλοι στο τραπέζι γέλασαν. Ακόμα και η γυναίκα του γέλασε, καλύπτοντας το στόμα της σαν αυτό να έκανε την κατάσταση καλύτερη. Χαμογέλασα αδύναμα, προσποιούμενος ότι δεν άκουσα. Έφτασα το χέρι μου στο πιάτο, ελπίζοντας ότι η στιγμή θα περνούσε, αλλά δεν πέρασε. Τα αστεία συνεχίστηκαν. Οι γέροι σαν εσένα πρέπει να αποσυρθούν από τα πάντα, ακόμα και από το φαγητό, είπε ο φίλος του και όλοι γέλασαν ξανά. Ο γιος μου δεν του σταμάτησε. Συμμετείχε κι αυτός. Κάθε γέλιο ήταν σαν καρφί που μπήκε στο στήθος μου. Το πυρούνι μου έτρεμε. Κράτησα τα μάτια μου στο πιάτο. Σκέφτηκα ότι αν έμενα ήσυχος θα βαριόντουσαν και θα συνέχιζαν. Ανταυτού έσκυψε πιο κοντά. «Ξέρεις κάτι, μπαμπά», είπε, με φωνή γεμάτη αλαζονία. «Κάθεσαι εκεί σαν να έχεις ακόμα σημασία. Αλλά δεν έχεις. Είσαι τελειωμένος. Δεν σου χρωστάω τίποτα». Τα λόγια του με πλήγωσαν βαθιά, αλλά πριν προλάβω να απαντήσω, έφτισε. Ήταν ξαφνικό, ζεστό, έντονο. Ο ήχος αντίχησε στη σιωπή που ακολούθησε. Μια σταγόνα έπεσε στο μάγουλό μου και κύλησε μέχρι το γιακά μου. Για μια στιγμή δεν μπορούσα να κουνηθώ. Το τραπέζι πάγωσε. Η γυναίκα του αναστέναξε απαλά, αλλά όχι από φρίκη, από διασκέδαση. Και μετά ήρθε το γέλιο. Το ίδιο γέλιο που είχε κοροϊδέψει τα ρούχα μου, τη δουλειά μου, την ηλικία μου, τώρα χλέβαζε την αξιοπρέπειά μου. Καθόμουν εκεί, κοιτάζοντάς το πιάτο μου.
Η καρδιά μου ήταν μια καταιγίδα, αλλά το πρόσωπό μου παρέμεινε ήρεμο. Πήρα την πετσέτα μου, σκούπισα απαλά το πρόσωπό μου και τον κοίταξα. Δεν μίλησα, δεν έβρισα, ούτε καν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου, γιατί σε εκείνη τη σιωπή κάτι μέσα μου άλλαξε για πάντα. Δεν ήταν μόνο το φτύσιμο, ήταν όλα όσα αντιπροσώπευε. Ήταν κάθε βράδυ που γύριζα σπίτι με σπασμένα χέρια για να του αγοράσω ένα παιχνίδι. Κάθε φορά που δεν έτρωγα, για να μπορεί να φάει περισσότερο. Κάθε φορά που τον υπερασπιζόμουν όταν οι γείτονες έλεγαν ότι ήταν ασεβής. Κάθε σταγόνα αγάπης που έριχνα σε ένα αγόρι που είχε μεγαλώσει και είχε γίνει τέρας. Συνειδητοποίησα εκείνη τη στιγμή ότι δεν ήμουν πια πατέρας. Ήμουν ένας υπηρέτης που είχε ξεπεράσει τη χρησιμότητά του. Ένα σύμβολο ταπεινότητας που ήθελα να σβήσουν από τις λαμπερές νέες ζωές τους. Και αν είχα μιλήσει τότε, θα σήμαινε ότι οικέτευα για σεβασμό που δεν έπρεπε ποτέ να ζητήσω. Έτσι έμεινα σιωπηλός. Σηκώθηκα αργά. Έσπρωξα την καρέκλα μου πίσω και περπάτησα προς την κουζίνα. Τα πόδια μου ήταν βαριά, αλλά το μυαλό μου ήταν ξύπνιο. Ακόμα τους άκουγα να γελάνε πίσω μου. Η γυναίκα του ψιθύριζε. Είναι τόσο δραματικός. Οι ίδιοι άνθρωποι που είχαν φάει το φαγητό που αγόρασα ζούσαν σε ένα σπίτι που πλήρωσα και φορούσαν ρούχα που αγόρασα με τις αποταμιεύσεις μου. Τώρα γελούσαν μαζί μου σαν να ήμουν διασκέδαση. Στάθηκα δίπλα στον νεροχύτη, κοιτάζοντας το είδωλό μου στο παράθυρο. Ο γέρος που με κοίταζε δεν ήταν αδύναμος. Περίμενε. Η ταπείνωση δεν με έσπασε. Με σκλήρινε. Δημιούργησε κάτι καινούριο, κάτι πιο κρύο από τον θυμό. Γιατί ο θυμός καίει γρήγορα, αλλά η ταπείνωση παγώνει και όταν λιώνει αναδιαμορφώνεται πάντα γύρω της. Όταν γύρισα, τους είδα να μιλάνε ακόμα, χωρίς να συνειδητοποιούν τι είχαν μόλις κάνει. Νόμιζαν ότι ο γέρος που κορόιδευαν θα καθόταν ήσυχος για πάντα. Νόμιζαν ότι θα επέστρεφα την επόμενη Κυριακή, προσποιούμενος ότι όλα ήταν εντάξει. Νόμιζαν λάθος. Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκα. Κάθισα στο μικρό μου δωμάτιο με τα φώτα σβηστά, επαναλαμβάνοντας τη στιγμή στο μυαλό μου. Όχι το φτύσιμο, όχι το γέλιο, αλλά τον ήχο της δικής μου σιωπής. Γιατί συνειδητοποίησα ότι η σιωπή μπορεί να είναι πιο δυνατή από την εκδίκηση. Το πρωί ήξερα ακριβώς τι θα έκανα. Εκείνο το δείπνο δεν με κατέστρεψε απλώς. Δημιούργησε τον άντρα που θα έμπαινε στο γραφείο ενός δικηγόρου την επόμενη μέρα, ήρεμος, σκεπτικός και έτοιμος να σβήσει κάθε ίχνος ευσπλαχνίας που είχε δείξει ποτέ. Όταν έφτασα στην κουζίνα εκείνο το βράδυ, το γέλιο από την τραπεζαρία ακόμα αντιχούσε στους τοίχους. Ήταν αμυδρό λόγω της απόστασης, αλλά αρκετά έντονο για να διαπεράσει κάθε σπιθαμή της περηφάνειας μου. Στάθηκα δίπλα στον πάγκο, με τα χέρια μου να τρέμουν ελαφρώς, όχι από την ηλικία ή την αδυναμία, αλλά από κάτι πιο κρύο, την ταπείνωση. Την καθαρή, ανεπεξέργαστη ταπείνωση. Μπορούσα ακόμα να νιώσω τη ζεστασιά του σάλιου στο μάγουλό μου. Το σκούπισα ξανά. Αν και είχε ήδη εξαφανιστεί, σαν να προσπαθούσα να σβήσω τη στιγμή από το δέρμα μου. Αλλά στιγμές όπως αυτή δεν ξεπλένονται. Παραμένουν, χαράζουν, σπέρνουν από μέσα προς τα έξω. Η κουζίνα μύριζε ψητό κοτόπουλο, βούτυρο και κρασί, το ίδιο δείπνο που είχα πληρώσει. Είχα αγοράσει όλα τα υλικά όπως έκανα πάντα, νομίζοντας ότι το να τους παρέχω τα απαραίτητα ήταν αγάπη, νομίζοντας ότι το να δίνω ήταν το ίδιο με το να με εκτιμούν. Στεκόμουν εκεί κοιτάζοντας τα μισογεμάτα πιάτα, τα ποτήρια που είχαν αγγίξει, τα γέλια που είχαν μοιραστεί και με χτύπησε. Εγώ είχα χτίσει αυτή την άνεση. Κάθε καρέκλα, κάθε κουτάλι, κάθε τείχος είχε τα αποτυπώματά μου και όμως κάθονταν εκεί έξω γελώντας σαν να ήμουν βάρος, σαν να μην ανήκα εκεί. Κοίταξα γύρω από την κουζίνα τις φωτογραφίες στο ψυγείο. Γενέθλια, διακοπές, αποφοιτήσεις. Σε όλες ήμουν εκεί στη γωνία, χαμογελώντας ήσυχα. Πάντα στο παρασκήνιο, πάντα ο άνθρωπος πίσω από την επιτυχία τους, πίσω από τα χαμόγελά τους,
πίσω από την άνεσή τους. Νόμιζα ότι η αγάπη ήταν υπηρεσία. Νόμιζα ότι η πατρότητα ήταν θυσία. Αλλά στέκοντας εκεί στο φως της κουζίνας, τελικά κατάλαβα. Για αυτούς δεν ήμουν πια πατέρας. Ήμουν ένα έπιπλο, χρήσιμο μέχρι να μην με χρειάζονται πια. Άκουσα τη φωνή του γιού μου να έρχεται από την τραπεζαρία, δυνατή και γεμάτη αλαζονία. «Θα έπρεπε να είναι ευγνώμων που τον αφήνουμε να μένει εδώ», είπε. Με τα λόγια του να βγαίνουν ακατάληπτα από το γέλιο. Οι άλλοι συμφώνησαν. Ακόμα και η γυναίκα του μπήκε στη συζήτηση λέγοντας «Είναι πολύ μεγάλος για να καταλάβει τι είναι η επιτυχία». Επιτυχία. Αυτή η λέξη με έκαψε. Εγώ έκτισα την επιτυχία του. Τούβλο, δολάριο. Του έδωσα τη ζωή που επιδείκνυε. Το ίδιο τραπέζι στο οποίο με περιφρονούσε. Και όμως ήμουν εκεί, στέκοντας στην κουζίνα μου σαν ανεπιθύμητος επισκέπτης. Τα χέρια μου άρπαξαν τον πάγκο. Η αντανάκλασή μου με κοίταζε με μίσος στο ατσάλι του βραστήρα. Κουρασμένη, γκρίζα, σιωπηλή. Αλλά υπήρχε και κάτι καινούριο εκεί. Μια ηρεμία. Αυτή που έρχεται πριν από μια καταιγίδα. Αυτή που αντικαθιστά τον πόνο με ακρίβεια. Δεν έκλαψα. Δεν φώναξα. Απλώς ανέπνεα αργά και σταθερά και άρχισα να μετράω. Όχι αναμνήσεις, όχι λύπες, αλλά περιουσιακά στοιχεία, έγγραφα, τίτλους, υπογραφές. Τα πράγματα που είχαν ακόμα το όνομά μου, όχι το δικό του. Ήταν μια παράξενη ανακούφιση να συνειδητοποιώ πόσα πράγματα στον κόσμο μου ανήκαν ακόμα, τεχνικά. Μπορεί να μου είχε πάρει την αξιοπρέπεια εκείνη τη νύχτα, αλλά δεν είχε πάρει τα θεμέλια κάτω από τα πόδια του. Εγώ ακόμα ήμουν ιδιοκτήτης του σπιτιού. Εγώ ακόμα κρατούσα τα χαρτιά. Εγώ ακόμα είχα την εξουσία, θαμμένη κάτω από χρόνια σιωπηλής, υποταγής, αλλά ποτέ χαμένη. Το γέλιο σταμάτησε επιτέλους. Καρέκλες σύρθηκαν. Βήματα μετακινήθηκαν στον επάνω όροφο. Έμεινα στην κουζίνα, ακούγοντας κάθε ήχο μέχρι το σπίτι να ξαναγίνει σιωπηλό. Όταν τελικά επέστρεψα στην τραπεζαρία, ήταν ένα πεδίο μάχης με άδεια ποτήρια, μισοφαγωμένα φαγητά και χυμένο κρασί. Το φως τρεμόπαιζε πάνω από το τραπέζι, ρίχνοντας σκιές πάνω στο χάος. Το πιάτο μου ήταν ακόμα εκεί, άθικτο, κρύο. Κάθισα και το κοίταξα για πολλή ώρα. Η ντροπή είχε μετατραπεί σε κάτι άλλο τώρα, κάτι πιο έντονο. Δεν ήμουν συντετριμμένος, ήμουν ξύπνιος. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια έβλεπα τα πάντα καθαρά. Ο γιος που είχα μεγαλώσει με υπομονή και αγάπη είχε φύγει, αντικατασταθεί από έναν άντρα που πίστευε ότι η σκληρότητα ήταν δύναμη. Η γυναίκα δίπλα του, συνένοχη, αυτάρεσκη, είχε μετατρέψει το σπίτι μου σε ένα μέρος γεμάτο χλευασμό. Καθάρισα το τραπέζι αργά, κομμάτι-κομμάτι, κάθε πιάτο, στιβαγμένο τακτοποιημένα, κάθε ποτήρι πλυμμένο με προσοχή. Οι κινήσεις μου ήταν ήσυχες, μεθοδικές. Η ίδια πειθαρχία που είχα χρησιμοποιήσει για να τον μεγαλώσω, τώρα είχε μετατραπεί σε κάτι πολύ πιο ψυχρό. Όταν τελείωσα, έσβησα τα φώτα, αφήνοντας το σπίτι να βυθιστεί στο σκοτάδι. Σε εκείνο το σκοτάδι πήρα την απόφασή μου. Νόμιζαν ότι θα επέστρεφα στο τραπέζι την επόμενη μέρα, προσποιούμενος ότι τίποτα δεν είχε συμβεί. Νόμιζαν ότι ο γέρος θα ξεχνούσε, γιατί αυτό κάνουν οι γέροι, ξεχνούν. Αλλά εγώ δεν ξέχασα. Απομνημόνευσα κάθε γέλιο, κάθε χαμόγελο, κάθε λέξη. Και όταν ξύπνησαν την επόμενη μέρα, είχα ήδη αποφασίσει τι θα έπαιρνα. Τα πάντα. Όχι από κακία, αλλά από δικαιοσύνη. Ήθελαν να με αντιμετωπίσουν σαν να ήμουν ένα τίποτα. Έτσι, τους έδειχνα πώς είναι η ζωή, όταν πραγματικά γίνω ένα τίποτα για αυτούς. Εκείνη η νύχτα στην κουζίνα δεν ήταν ταπείνωση. Ήταν μεταμόρφωση. Ήταν η αθόρυβη γέννηση της εκδίκησης, που δεν απαιτούσε φωνές ούτε βία, μόνο χαρτιά και υπομονή. Έσβησα το τελευταίο φως, κοίταξα για τελευταία φορά το άδειο τραπέζι και ψιθύρισα στον εαυτό μου. Αύριο δεν θα γελάτε. Όταν ήρθε το πρωί, το σπίτι μύριζε παλιό κρασί και αλαζονία. Το γέλιο της προηγούμενης νύχτας είχε εξαφανιστεί
αντικατασταθεί από το αργό τρίξιμο των βημάτων και το θόρυβο των πιάτων. Καθόμουν ήσυχα δίπλα στο παράθυρο, με τον καφέ μου άθικτο, παρακολουθώντας την ομίχλη να σηκώνεται από την αυλή. Ο γιος μου κινούνταν στον επάνω όροφο σαν βασιλιάς που ξυπνά στο κάστρο του, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι το βασίλειο δεν ήταν δικό του. Νόμιζε ότι απλώς καθόμουν εκεί, γέρος, ηττημένος, ταπεινωμένος, αλλά στην πραγματικότητα δεν καθόμουν. Υπολόγιζα. Πήγα στο μικρό μου γραφείο, αυτό που κανείς δεν έμπαινε πια. Μύριζε σκόνη και χρόνο, όπως όλα τα χρόνια που πέρασα αποταμιεύοντας, υπογράφοντας και εξασφαλίζοντας τα παλιά ξύλινα συρτάρια. Περίχαν ακόμα όλα όσα είχαν πραγματικά σημασία. Όχι αναμνήσεις, αλλά αποδείξεις. Αποδείξεις ότι δεν είχα ποτέ φερθεί ανόητα στη ζωή μου. Αποδείξεις ότι κάτω από τη σιωπή μου υπήρχε δομή. Άνοιξα το κάτω συρτάρι και έβγαλα το κουτί παπουτσιών που είχα κρύψει πριν από πολύ καιρό. Μέσα υπήρχαν χαρτιά τυλιγμένα με λαστιχάκια, τίτλοι ιδιοκτησίας, υποθήκες, λογαριασμοί, ασφαλιστήρια συμβόλαια και η τελευταία διαθήκη που είχα συντάξει αλλά δεν είχα οριστικοποιήσει. Το όνομα του γιού μου εμφανιζόταν σε μερικά, αλλά όχι στα σημαντικά. Αυτά εξακολουθούσαν να φέρουν το δικό μου. Κάθε σελίδα ήταν μια υπενθύμηση για κάθε χρόνο που δούλευα με σκασμένα χέρια και πονεμένα γόνατα. Κάθε γραμμή με μελάνι ήταν γραμμένη με θυσία. Όταν αγόρασα εκείνο το σπίτι, ήμουν νεότερος, πιο δυνατός και περήφανος που το αποκαλούσα σπίτι μου. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι μια μέρα η ίδια στέγη που έχτισα θα αντιχούσε με την ταπείνωσή μου. Καθώς εξέταζα κάθε έγγραφο, συνειδητοποίησα πόσο τυφλή σε κάνει η αγάπη. Δίνεις τα πάντα, νομίζοντας ότι είναι προστασία, αλλά το μόνο που κάνει είναι να χτίζει τα τείχη που σε παγιδεύουν. Τα μάτια μου σταμάτησαν στην ιδιοκτησία του σπιτιού, το όνομά μου με έντονα γράμματα, μόνιμο στην κορυφή, το δικό του προσωρινό υποόρους. Από κάτω είχα κρατήσει σιωπηλά την ιδιοκτησία, χωρίς να μεταβιβάσω ποτέ τον πλήρη έλεγχο. Τότε δεν ήταν δυσπιστία, ήταν προσοχή, αλλά τώρα ήταν σωτηρία. Εκείνο το χαρτί ήταν το όπλο μου, η δικαιοσύνη μου, η έξοδός μου. Χαμογέλασα ελαφρά, για πρώτη φορά, μετά από χρόνια. Όχι από χαρά, αλλά από διάβγεια. Έβγαλα το μικρό κλειδί του χρηματοκιβωτίου που ήταν κρυμμένο μέσα σε ένα κούφιο μέρος της βιβλιοθήκης. Το χρηματοκιβώτιο άνοιξε, με ένα ήχο σαν ήσυχο χτύπο καρδιάς. Μέσα υπήρχαν πράγματα που κανείς δεν ήξερε ότι υπήρχαν. Παλιά πιστοποιητικά αποταμίευσης, ένα ξεχωριστό βιβλιάριο λογαριασμό και μια επιστολή από την τράπεζα που επιβεβαίωνε τη δευτερεύουσα εξουσία μου σε κάθε κοινό λογαριασμό. Ο γιος μου νόμιζε ότι οι λογαριασμοί ήταν το παιχνίδι του, ότι το όνομά μου ήταν εκεί από συνήθεια. Αλλά οι συνήθειες έχουν συνέπειες και ήμουν έτοιμος να μετατρέψω αυτή την παράληψη σε μάθημα. Άπλωσα τα πάντα στο γραφείο σε τακτική σειρά. Τίτλους ιδιοκτησίας, τραπεζικά στοιχεία, μετοχές, τίτλους αυτοκινήτων, ασφάλειες. Ακόμα και το παλιό μου Βέρα βρισκόταν εκεί, βαρύ από ηρωνία. Αυτά δεν ήταν απλά πράγματα. Ήταν χρόνια, δεκαετίες, τα κομμάτια μιας ζωής που χτίστηκε από το μηδέν μόνο με τη δύναμη της θέλησης. Και καθώς τα κοίταζα, συνειδητοποίησα ότι όλα όσα είχε το σπίτι του, η άνεσή του, η λεγόμενη εξουσία του, υπήρχαν εξαιτίας μου. Κάθε σπιθαμή αυτού του σπιτιού ήταν εμποτισμένη με τον κόπο μου. Πήρα το στυλό μου και άρχισα να γράφω. Όχι ένα γράμμα, όχι μια συγγνώμη, απλά μια λίστα, ένα σχέδιο. Έγραψα ονόματα, τον δικηγόρο, τον κτηματομεσίτη, τον διευθυντή της τράπεζας, τους μόνους ανθρώπους με τους οποίους θα μιλούσα τις επόμενες μέρες, χωρίς φωνές, χωρίς απειλές, χωρίς σκηνές. Δεν χρειαζόμουν θόρυβο. Ο νόμος δεν κάνει θόρυβο όταν καταστρέφει κάποιον. Απλά κινείται αργά και αποφασιστικά, σαν παγετώνας που λιένει πέτρες. Το σπίτι ήταν δικό μου. Το οικόπεδο κάτω από αυτό ήταν δικό μου. Οι λογαριασμοί ήταν δικοί μου για να τους παγώσω. Οι πληρωμές ήταν δικές μου για να τις ανακατευθύνω.
Κι όμως δεν ένιωθα θριαμβευτής. Ένιωθα ήρεμος, το είδος της ηρεμίας που νιώθει ένας άνθρωπος όταν έχει πληγωθεί για πολύ καιρό και τελικά σταματά να αιμορραγεί. Δεν ήθελα εκδίκηση, ήθελα ειρήνη. Το χέρι μου άγγιξε μια κορνίζα φωτογραφία στη γωνία του γραφείου. Ο γιος μου, ως παιδί, χαμογελούσε, με τα χέρια του γύρω από το λαιμό μου. Για μια στιγμή, κάτι μαλακό τριφογύρισε στο στήθος μου. Αυτός ο μικρός αγόρι με είχε εμπιστευτεί κάποτε. Με είχε κοιτάξει με αγάπη, όχι με μίσος. Κάπου ανάμεσα σε εκείνη τη φωτογραφία και χθες το βράδυ, είχε μεταμορφωθεί σε κάποιον άλλο και ίσως το ίδιο κι εγώ. Η αγάπη με είχε τυφλώσει κάποτε. Όχι πια. Έβαλα τη φωτογραφία με την όψη προς τα κάτω. Μετά άνοιξα το σημειωματάριό μου και έγραψα 3 λέξεις στην κορυφή μιας καθαρής σελίδας. Μέτρησε ό,τι έχει σημασία. Δεν ήταν τα χρήματα, ούτε καν η περιουσία. Ήταν η αξιοπρέπεια. Το μόνο πράγμα που δεν μπορούσαν να μου κλέψουν, εκτός αν τους το επέτρεπα. Τους είχα προσφέρει άνεση, χρόνο και σεβασμό. Αλλά όχι αυτό. Όχι πια. Το στυλό σταμάτησε. Το σχέδιό μου ήταν έτοιμο. Ήξερα τι έπρεπε να γίνει, ποιον έπρεπε να καλέσω και πότε έπρεπε να συμβεί. Κάθε βήμα θα ήταν ήσυχο, σκόπιμο, νόμιμο. Δεν ήθελα να τον καταστρέψω με θυμό. Ήθελα να καταστρέψει τον εαυτό του, συνειδητοποιώντας πόσο εύθραυστη ήταν η άνεσή του, πόσο πολύ από αυτήν ήταν δική μου από την αρχή. Όταν έκλεισα το σημειωματάριο, ένιωσα πιο ελαφρύς. Η ταπείνωση της προηγούμενης νύχτας δεν με έτρωγε πια. Είχε μετατραπεί σε ατσάλι. Το γέλιο του γιού μου είχε διδάξει το τελευταίο μάθημα της ζωής μου. Η σιωπή δεν είναι αδυναμία, είναι προειδοποίηση. Το επόμενο πρωί ξύπνησα πριν την Ανατολή. Το σπίτι ήταν ήσυχο, ο αέρας βαρύς. Από τη σιωπή που ακολουθεί μια καταιγίδα. Δεν έφτιαξα πρωινό όπως συνήθως. Δεν περίμενα να ξυπνήσει κανείς. Απλώς φόρεσα το παλιό μου παλτό. Το ίδιο που συνήθιζα να κοροϊδεύουν. Και έφυγα αθόρυβα. Τα παπούτσια μου αντιχούσαν στο κρύο μονοπάτι καθώς περπατούσα προς τη στάση του λεωφορείου, κρατώντας ένα φάκελο κοντά στο στήθος μου. Μέσα του υπήρχαν τα πάντα. Οι αποδείξεις μου, η ιδιοκτησία μου, η έξοδός μου. Όταν έφτασα στο γραφείο του δικηγόρου, η γραμματέα με κοίταξε σαν να ήμουν ένας ακόμα κουρασμένος γέρος με ένα μικρό παράπονο. Αλλά όταν έβαλα το φάκελο στο γραφείο της και ζήτησα τον κύριο Απόστολο, τον ανώτερο εταίρο, η έκφρασή της άλλαξε. Είδε τη σοβαρότητα στα μάτια μου, εκείνη που δεν προέρχεται από σύγχυση, αλλά από βεβαιότητα. Ο κύριος Απόστολος με είχε βοηθήσει με θέματα ιδιοκτησίας πριν από χρόνια. Τώρα ήταν και αυτός μεγαλύτερος, γκρίζος και υπομονετικός, ο τύπος του ανθρώπου που καταλάβαινε τη σιωπή καλύτερα από τα λόγια. Με οδήγησε στο γραφείο του και κάθισα απέναντί του. «Ήρθε η ώρα», είπα. Δεν ζήτησε εξηγήσεις. Απλώς άνοιξε το φάκελο. Για τις επόμενες 2 ώρες εξετάσαμε κάθε έγγραφο, κάθε γραμμή, κάθε υπογραφή. Είχα προετοιμαστεί για αυτή τη στιγμή με ακρίβεια. Το σπίτι, οι λογαριασμοί, η ασφάλεια, όλα εξακολουθούσαν να είναι συνδεδεμένα με μένα, όλα εξακολουθούσαν να βρίσκονται υπό τον τελικό μου έλεγχο. Συντάξαμε τα έγγραφα αργά, τη νέα συμφωνία πώλησης, τη μεταβίβαση ιδιοκτησίας, το κλείσιμο των κοινών λογαριασμών. Κάθε πινελιά του στυλό έμοιαζε με μια ήσυχη ανάσα. Με ρώτησε αν ήθελα να ενημερώσω τον γιο μου, αλλά κούνησα το κεφάλι. «Όχι», είπα. «Αφήστε τα έγγραφα να μιλήσουν, γιατί αυτό είναι το θέμα με την νομιμότητα. Δεν φωνάζει, δεν προειδοποιεί, απλά συμβαίνει και όταν συμβαίνει δεν μπορεί να αναιρεθεί». Καθώς περνούσαν οι ώρες, οι υπογραφές συσσωρεύονταν, οι μάρτυρες έρχονταν και έφευγαν, οι σφραγίδες πατούσαν στο χαρτί σαν τα τελευταία καρφιά σε ένα φέρετρο. Κάθε κλικ της πένας ήταν ένα ακόμα βήμα μακριά από τον άντρα που με είχε φτύσει. Άλλη μια ίντσα απόστασης ανάμεσα σε αυτό που ήμουν και αυτό που γινόμουν. Όταν τελείωσε, ο κύριος Απόστολος με κοίταξε προσεκτικά. «Είσαι σίγουρος γι' αυτό?» ρώτησε. Κούνησα το κεφάλι.
«Θα μάθει», απάντησα απλά. «Όχι μέσω του πόνου, μέσω της απώλειας». Έφυγα από το γραφείο και πήγα κατευθείαν στην τράπεζα. Ο διευθυντής με γνώριζε εδώ και χρόνια. Από τότε που άνοιξα τον πρώτο μου λογαριασμό, με χαιρέτησε με έκπληξη. Είχα πολύ καιρό να τον επισκεφτώ. Όταν του έδειξα τα επικαιροποιημένα νομικά έγγραφα και ζήτησα άμεση δράση, ο τόνος του άλλαξε επαγγελματικός, προσεκτικός, σεβαστός. Εξετάσαμε κάθε λογαριασμό. Αφαίρεσα το όνομα του γιού μου από τον κοινό λογαριασμό, πάγωσα την πρόσβασή του και ανακατεύθυνα τα χρήματα στον ιδιωτικό μου λογαριασμό. Έκλεισα την κάρτα που χρησιμοποιούσε για πληρωμές, αυτή που ήταν συνδεδεμένη με τις καταθέσεις μου. Ενημέρωσα τη διεύθυνση αλληλογραφίας, άλλαξα τους κωδικούς ασφαλείας, αντικατέστησα τους κωδικούς πρόσβασης. Τώρα όλα ήταν δικά μου. Αύριο θα ξυπνούσε σε έναν κόσμο που δεν τον αναγνώριζε πια. Δεν ήταν η εκδίκηση που με καθοδηγούσε, ήταν η ισορροπία. Είχε μετατρέψει την εμπιστοσύνη μου σε ταπείνωση, τη φροντίδα μου σε αδυναμία. Αλλά τώρα η ισορροπία είχε αποκατασταθεί, όχι επειδή φώναξα, όχι επειδή πάλεψα, αλλά επειδή χρησιμοποίησα τα ήσυχα εργαλεία που εκείνος υποτίμησε. Ο νόμος τελικά δεν χρειάζεται συναισθήματα, χρειάζεται μόνο σαφήνεια. Όταν βγήκα από τη τράπεζα, ο ήλιος ήταν ψηλά, ο κόσμος συνέχιζε, σαν να μην είχε αλλάξει τίποτα. Τα αυτοκίνητα περνούσαν, τα παιδιά γελούσαν, τα πουλιά τραγουδούσαν, αλλά ο δικός μου κόσμος είχε αλλάξει εντελώς. Η δύναμη που νόμιζε ότι είχε χαθεί, αντικατασταθεί από μια σιωπή που μου ανήκε. Στάθηκα για πολλή ώρα έξω από το κτίριο, νιώθοντας τον χειμερινό άνεμο στο πρόσωπό μου. Δεν ήταν πια κρύο. Ένιωθα καθαρότητα, ειλικρίνεια, σαν αέρα που δεν είχα αναπνεύσει εδώ και χρόνια. Όταν γύρισα σπίτι, το σπίτι φαινόταν το ίδιο. Ακόμα όρθιο, ακόμα το καμάρι του, αλλά τα χαρτιά στο παλτό μου έλεγαν μια διαφορετική ιστορία. Στα χαρτιά ήταν δικό μου, εντελώς, νομικά άθικτα δικό μου. Μπορούσε να με κοροϊδεύει, να με περιφρονεί, ακόμα και να με ξεχάσει, αλλά δεν μπορούσε ποτέ να αλλάξει το μελάνι. Εκείνο το βράδυ γελούσαν πάλι στο σαλόνι, νομίζοντας ότι εξακολουθούσαν να κυριαρχούν στο χώρο που είχα χτίσει. Καθόμουν ήσυχα στο δωμάτιό μου, κρατώντας τα έγγραφα σαν μυστικό όπλο. Δεν το ήξεραν ακόμα, αλλά ο κόσμος τους είχε ήδη πουληθεί. Το γέλιο τους ήταν δανεικός χρόνος και καθώς έκλεινα το φως και έκλεινα τα μάτια μου, ψιθύρισα στον εαυτό μου όχι με θυμό, αλλά με γαλήνη. Το σπίτι είναι δικό μου, η σιωπή είναι δική μου και αύριο η αλήθεια θα είναι δική τους. Το πρωί ήρθε όπως πάντα με το φως του ήλιου να διαπερνά τις κουρτίνες και τα πουλιά να κελαηδούν έξω από το παράθυρο. Αλλά εκείνο το πρωί κάτι ήταν διαφορετικό. Το σπίτι ήταν ήσυχο, πάρα πολύ ήσυχο. Δεν ακουγόταν ραδιόφωνο στην κουζίνα. Δεν έβραζε καφές. Δεν ακουγόταν ο νοθρός βόμβος της κανονικής ζωής. Ήμουν ξύπνιος εδώ και ώρες, καθισμένος στην καρέκτρα μου με το παλτό μου διπλωμένο στα πόδια μου, περιμένοντας. Δεν περίμενα για καυγά. Περίμενα τον ήχο της συνειδητοποίησης. Τη στιγμή που ο κόσμος που είχε χτίσει πάνω στην αλαζονία θα άρχιζε να καταραίει. Από το δωμάτιό μου άκουγα τα βήματα στον επάνω όροφο, βαριά, σίγουρα, αδιάφορα. Τον ήχο ενός άντρα που ακόμα πίστευε ότι του ανήκε ό,τι περπατούσε. Τον άκουγα να κινείται προς την μπροστινή πόρτα, τα κλειδιά να κροταλίζουν στο χέρι του, έτοιμος για άλλη μια μέρα στη δουλειά. Έτοιμος να φορέσει την υπερηφάνεια σαν πανοπλία. Τότε μια παύση, μια μακρά παύση, χαρτιά θρώισμα. Η φωνή του αντίχησε αμυδρά, αρχικά μπερδεμένη, μετά ενοχλημένη. «Τι στο διάολο είναι αυτό?» μουρμούρισε. Ο τόνος άλλαξε γρήγορα. Η ενόχληση μετατράπηκε σε δυσπιστία. Η δυσπιστία μετατράπηκε σε φόβο. Η πρώτη ειδοποίηση που βρήκε ήταν από την τράπεζα. Μια επίσημη επιστολή, ευγενική, ψυχρή και καταστροφική. Ο κοινός λογαριασμός είχε κλείσει. Τα χρήματα είχαν μεταφερθεί
Η πρόσβασή του είχε ανακληθεί. Τηλεφώνησε αμέσως στην τράπεζα. Με φωνή που ανέβαινε, ενώ εγώ καθόμουν ήσυχα στην καρέκλα μου. Μπορούσα να ακούσω το αχνό κουδούνισμα και μετά τα λόγια του. Υπάρχει λάθος. Αυτός είναι ο λογαριασμός μου. Αλλά ο νόμος δεν αναγνωρίζει τις φωνές. Η φωνή στην άλλη άκρη πρέπει να του είπε αυτό που εγώ ήδη ήξερα. Δεν υπήρχε λάθος. Το όνομά του είχε αφαιρεθεί. Όλα ήταν νομικά δεσμευτικά, μη αναστρέψιμα. Έτρεξε στο διάδριο, άνοιξε τα συρτάρια, ψάχνοντας τα βιβλιάρια επιταγών που δεν ήταν πλέον έγκυρα. Το πρόσωπό του εμφανίστηκε στην πόρτα μου, χλωμό, πανικοβλημένο, γεμάτο, ερωτήσεις που δεν τολμούσε να ρωτήσει φωναχτά. Τον κοίταξα μια φορά, ήρεμος και ατάραχος, και μετά έστρεψα το βλέμμα μου πάλι στο παράθυρο. Δεν χρειαζόταν να πω ούτε μία λέξη. Η σιωπή μου ήταν μια απάντηση πιο έντονη από οποιαδήποτε κατηγορία. Έφυγε βιαστικά από το σπίτι, χτυπώντας την πόρτα πίσω του. Ο ήχος της μηχανής του αυτοκινήτου του έσπασε την ησυχία του πρωινού. Οδήγησε μέχρι την τράπεζα νομίζοντας ότι θα μπορούσε να το διορθώσει, να τους γοητεύσει, να τους εκφοβήσει τα ίδια κόλπα που είχε χρησιμοποιήσει σε μένα. Αλλά η εξουσία δεν λυγίζει το χαρτί. Όταν έφτασε, οι συναλλαγές είχαν ήδη ολοκληρωθεί, οι μεταφορές είχαν σφραγιστεί, οι υπογραφές είχαν πιστοποιηθεί, οι λογαριασμοί του είχαν εξαφανιστεί, η πίστοση του είχε παγώσει, η πρόσβασή του είχε ανακληθεί. Ο τραπεζίτης, πιθανώς νευρικός αλλά ευγενικός, θα του είχε πει «Ο πατέρας σας τακτοποίησε τα πάντα χθες, κύριε», ενώ εκείνος ήταν έξω και πολεμούσε φαντάσματα. Μια άλλη καταιγίδα ετοιμαζόταν πίσω του. Ο μεσίτης ακινήτων με τον οποίο είχα μιλήσει την προηγούμενη μέρα είχε ήδη ξεκινήσει την διαδικασία πώλησης του σπιτιού. Το ακίνητο δεν του ανήκε πλέον. Ανήκε σε μένα και σύντομα δεν θα ανήκε σε κανέναν. Είχα υπογράψει τα προκαταρκτικά έγγραφα πώλησης το προηγούμενο βράδυ. Όταν επέστρεψε στο σπίτι, τα κλειδιά του δεν ταιριάζαν πια στις κλειδαριές. Φαντάζομαι το πρόσωπό του όταν έφτασε, τη σύγχυση που έδωσε τη θέση της στον δρόμο, όταν βρήκε τους μεταφορείς στην βεράντα, άγνωστοι, που μετέφεραν κουτιά μέσα από την πόρτα που κάποτε θεωρούσε δική του. Θα φώναζε, θα απαιτούσε, θα απειλούσε, όλα όσα κάνουν οι περήφανοι άντρες όταν χάνουν τον έλεγχο. Αλλά κάθε άντρας με ένα clipboard θα του έδειχνε τα ίδια χαρτιά, τα χαρτιά μου, το όνομά μου, την υπογραφή μου. Όταν τελικά με έψαξε, είχα φύγει ώρες πριν, περπατώντας ήσυχα στο δρόμο με μία μόνο βαλίτσα και την αξιοπρέπεια που δεν μπορούσε να μου πάρει. Δεν περίμενα να τον δω να καταραίει. Δεν χρειαζόταν. Ο ήχος της μηχανής του αυτοκινήτου του που σβήνει πανικόβλητος πίσω μου ήταν αρκετός. Ο κόσμος έχει έναν παράξενο τρόπο να ισορροπεί όταν η αλήθεια παίρνει το δρόμο της. Μέχρι το βράδυ. Το σπίτι ήταν άδειο, τα φώτα σβηστά, η είσοδος σιωπηλή. Το τηλέφωνό μου χτυπούσε με κλήσεις που δεν απαντούσα. Μηνύματα γεμάτα δυσπιστία, οργή, οικεσίες. Το έκλεισα. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο να πω. Με είχε φτύσει μπροστά στην οικογένειά του, γελώντας σαν να ήμουν ένα απολίθωμα από άλλη εποχή. Τώρα θα μάθαινε τι μπορεί να κάνει η σιωπή. Πώς κινείται σαν παλήρια, αργά αλλά ασταμάτητα, παίρνοντας τα πάντα μαζί της. Πέρασα εκείνη τη νύχτα σε ένα μικρό μοτέλ στην άκρη της πόλης. Το δωμάτιο ήταν απλό αλλά ήσυχο, ο βόμβος του θερμαντήρα και η ησυχία της μοναξιάς με τύλιγαν σαν πανοπλία. Κοίταξα έξω από το παράθυρο τον άδειο δρόμο και συνειδητοποίησα ότι δεν είχα πια θλίψη, μόνο διάβγεια. Την ίδια διάβγεια που έρχεται όταν σταματάς επιτέλους να αγαπάς ανθρώπους που σε βλέπουν μόνο ως εργαλείο. Το επόμενο πρωί θα έφευγα για πάντα. Νέα πόλη, νέο όνομα, νέα ειρήνη. Το σπίτι στο οποίο έφτινε ήταν τώρα απλώς ένας αριθμός συναλλαγής στα χέρια κάποιου άλλου. Κι εγώ, ο άντρας που χλέβαζε, ήμουν ελεύθερος. Ο μετασυσμός δεν ήρθε αμέσως. Ξεκίνησε αργά, σαν ρογμές που σχηματίζονται στο γυαλί. Ήσυχος, αόρατος.
αλλά εξαπλώθηκε γρήγορα. Ο κόσμος που ο γιος μου είχε χτίσει πάνω στο εγώ και την δανεισμένη υπερηφάνεια άρχισε να καταραίει κομμάτι-κομμάτι. Δεν έχασε μόνο το σπίτι, έχασε την ψευδαίσθηση ότι ήταν άθικτος. Κάθε τηλεφώνημα, κάθε χτύπημα στην πόρτα, κάθε γράμμα στο γραμματοκιβώτιο ήταν μια άλλη υπενθύμηση ότι ο άντρας που είχε κοροϊδέψει, ο γέρος ανόητος στον οποίο είχε φτύσει, ήταν αυτός που κρατούσε τη ζωή του ενωμένη όλο αυτό τον καιρό. Το δεύτερο πρωί, μετά την αναχώρησή μου, οι μεταφορείς τελείωσαν με την εκένωση του σπιτιού. Μέχρι το μεσημέρι, οι κλειδαριές είχαν αλλάξει, τα έγγραφα του νέου ιδιοκτήτη είχαν κατατεθεί και το γέλιο του γιού μου, το ίδιο σκληρό, χλευαστικό γέλιο που κάποτε γέμιζε τους τοίχους, δεν ακουγόταν πια πουθενά. Οι γείτονες στέκονταν έξω και ψιθύριζαν. Είχαν δει τα πάντα. Τον είχαν δει να καφιέται, να υποτιμά, να επιδεικνύει τον πλούτο του σαν στέμμα. Τώρα τον έβλεπαν να στέκεται έξω από το δικό του σπίτι, φωνάζοντας σε άλλους άντρες που δεν τον έπαιρναν καν στα σοβαρά για να απαντήσουν. Κάποιοι κούνησαν το κεφάλι τους με αποδοκιμασία. Κάποιοι χαμογέλασαν από μέσα τους, γιατί στις μικρές γειτονιές το κακό που έχεις κάνει δεν κρύβεται. Φαίνεται στα μπαλκόνια και στις αυλές. Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκε μέσα στο αυτοκίνητό του. Ήταν το ίδιο αυτοκίνητο που τον είχα βοηθήσει να αγοράσει πριν από 10 χρόνια, όταν δεν είχε ούτε €1 για να πάρει δάνειο. Φαντάστηκα να είναι εκεί, να κοιτάζει την οροφή και να ξαναζεί στο μυαλό του το δείπνο, το φτύσιμο, τα γέλια, την απόλυτη σιωπή μου. Ίσως για πρώτη φορά κατάλαβε ότι δεν είχα μείνει σιωπηλός επειδή φοβόμουν, αλλά επειδή είχα δύναμη. Δύναμη που την είχα αποκτήσει από τη γνώση, από την υπομονή, από το ότι είχα χτίσει κάτι που εκείνος ποτέ δεν έμαθε να εκτιμά. Την τρίτη μέρα η γυναίκα του είχε φύγει, είχε μαζέψει τα πράγματά της ήσυχα, αφήνοντας ένα σημείωμα στο κάθισμα δίπλα του που έλεγε «Τα διέλυσες όλα». Ίσως τον κατηγορούσε, ίσως είχε καταλάβει ότι παντρεύτηκε έναν άντρα που ήταν ικανός να καταστρέψει τον ίδιο του τον πατέρα και περίμενε ο κόσμος να του το συγχωρέσει. Όμως ο κόσμος δεν συγχωρεί την έπαρση. Απλώς περιμένει τη σωστή στιγμή. Αργότερα έμαθα από φήμες, από κουτσομπολιά, ότι προσπάθησε να με βρει. Πήγε στο γραφείο του, δικηγόρου, στην τράπεζα, ακόμα και στην αστυνομία. Όλοι του έλεγαν το ίδιο πράγμα. Ο πατέρας σου έκανε αυτό που του επέτρεπε ο νόμος. Αυτό είναι το καλό με τα έγγραφα και τις συμφωνίες. Δεν ασχολούνται με τα συναισθήματα, δεν χρειάζεται να φωνάζουν. Απλώς τελειώνουν τα πράγματα νομικά ήσυχα για πάντα. Οι τηλεφωνικές κλήσεις συνέχιζαν να έρχονται για εβδομάδες μετά από όλα αυτά. Εγώ δεν απάντησα ποτέ. Μερικές φορές όμως άκουγα τα μηνύματα στον τηλεφωνητή, άκουγα την αλλαγή στη φωνή του, από θυμό σε παράκληση, από παράκληση σε απόγνωση. «Μπαμπά, σε οικετεύω. Έκανα ένα λάθος. Σε παρακαλώ, χρειάζομαι βοήθεια». Ο ίδιος άνθρωπος που κάποτε με έφτιασε στο πρόσωπο, τώρα ζητούσε βοήθεια, με τη φωνή του να σπάει σαν μικρό παιδί, αλλά δεν τον μισούσα πια. Το μίσος χρειάζεται δύναμη και είχα ξοδέψει αρκετά χρόνια της ζωής μου, δίνοντας δύναμη σε αυτόν. Απλώς έκλεισα το τηλέφωνο και γύρισα στον καφέ μου. Η γειτονιά του γύρισε την πλάτη. Ο σεβασμός χάνεται με την τροπή, ειδικά όταν η ιστορία μαθευτεί γρήγορα. Και οι ιστορίες, σαν τη δική του, διαδίδονται πιο γρήγορα από την αλήθεια. Άνθρωποι που κάποτε τον θαύμαζαν, τώρα άλλαζαν πεζοδρόμιο για να τον αποφύγουν. Οι εργοδότες δεν απαντούσαν στα τηλέφωνά του. Οι φίλοι σταμάτησαν να απαντούν στα μηνύματά του. Έγινε αυτό που με είχε πει. Άχρηστος. Μόνο που τώρα μάθαινε πώς ήταν πραγματικά αυτή η λέξη. Εν τω μεταξύ, εγώ βρήκα ένα μικρό διαμέρισμα δίπλα στη θάλασσα. Δεν ήταν μεγάλο, αλλά ήταν δικό μου. Ξυπνούσα νωρίς, άνοιγα το παράθυρο και έπαιρνα ανάσα αέρα που δεν κουβαλούσε την πίκρα ή το γέλιο κανενός άλλου. Κανείς εδώ δεν ήξερε ποιος ήμουν ή τι είχα κάνει. Για αυτούς ήμουν απλώς ένας ακόμα ήσυχος.
ηλικιωμένος που περπατούσε κάθε πρωί στην αποβάθρα και τάιζε τα πουλιά. Και αυτό ήταν αρκετό. Δεν χρειαζόμουν να γνωρίζουν την ιστορία μου. Χρειαζόμουν μόνο να ξέρω ότι είχε τελειώσει. Μερικές φορές, αυτά τα πρωινά, σκεφτόμουν τι έκανε, αν είχε μάθει το μάθημά του, αν είχε αλλάξει. Αλλά αυτές οι σκέψεις δεν με πλήγωναν πια. Περνούσαν σαν την παλήρια, ανέβαιναν, έφευγαν, αφήνοντας τη θέση τους ηρεμία. Ο θυμός είχε φύγει, αντικαταστάθηκε από κάτι βαθύτερο, καθαρή σκέψη. Του είχα δώσει τα πάντα και αυτός τα είχε κάνει κακία. Τώρα τα είχα πάρει όλα πίσω, όχι για να εκδικηθώ, αλλά για να θυμίσω στον κόσμο ότι ακόμα και ο πιο ήσυχος άνθρωπος μπορεί να βάλει τέλος σε μια καταιγίδα. Όταν κοίταξα τον ορίζοντα, δεν ένιωσα καμία ενοχή, μόνο γαλήνη. Ο γιος μου έμεινε πίσω να ξαναχτίσει τη ζωή του, να κοιτάξει κατάματα τον εαυτό του, να ζήσει με την ανάμνηση αυτού που είχε κάνει. Κι εγώ, ο άνθρωπος που θεωρούσα αδύναμο, ήμουν επιτέλους ελεύθερος. Έφυγα πριν χαράξει. Ο ουρανός ήταν βαθύ γκρι, ήσυχος, σχεδόν ανάλαφρος. Ήταν μια τέτοια μέρα που ο κόσμος μοιάζει να κρατάει την ανάσα του. Είχα ετοιμάσει τα πράγματά μου το προηγούμενο βράδυ. Μια βαλίτσα, λίγα ρούχα, τα χαρτιά μου και μια φωτογραφία διπλωμένη στη μέση. Ο γιος μου, σε ηλικία 5 ετών, καθισμένος στους ώμους μου. Και οι δύο χαμογελάμε χωρίς να ξέρουμε τι θα γινόταν η ζωή μας μια μέρα. Δεν έβαλα στη βαλίτσα μου αναμνήσεις. Έβαλα την ελευθερία. Έκλεισα την πόρτα, έβαλα τα κλειδιά σε έναν φάκελο και τον άφησα πάνω στο τραπέζι. Δεν άφησα κανένα σημείωμα, κανένα μήνυμα, τίποτα. Ακούστηκε μόνο ο ήχος του κλειδώματος. Για τελευταία φορά. Ο δρόμος ήταν άδειος καθώς πήγαινα στη στάση του λεωφορείου. Τα φώτα βούιζαν ελαφρά και φώτιζαν το δρόμο. Κάθε βήμα μου ήταν πιο ελαφρύ από το προηγούμενο. Πίσω μου άφηνα το σπίτι όπου πέρασα πολλά. Γέλασα, αλλά και ταπεινώθηκα. Ένας χώρος που από σπίτι είχε γίνει πεδίο μάχης. Μπροστά μου, όμως, υπήρχε κάτι πιο απλό. Ηρεμία. Όχι εκδίκηση, ούτε νίκη, μόνο ηρεμία. Αυτή η ηρεμία που σου κοστίζει τα πάντα, αλλά σου δίνει πίσω τη σιωπή σου. Το λεωφορείο ήρθε αργά. Τα φρένα του ακούστηκαν καθώς σταμάτησε. Ο οδηγός, ένας άντρας στην ηλικία του γιού μου, με χαιρέτησε με ένα νεύμα. «Μεγάλο ταξίδι», με ρώτησε. Χαμογέλασα ελαφρά. «Το μεγαλύτερο που έχω κάνει», του απάντησα. Κάθισα σε ένα κάθισμα δίπλα στο παράθυρο. Το κάθισμα ήταν παλιό και κρύο. Καθώς το λεωφορείο έφευγε, έβλεπα την πόλη να μικραίνει, οι δρόμοι που ήξερα, ο παλιός φούρνος στο βενζινάδικο, ο λόφος όπου ο γιος μου έκανε κάποτε ποδήλατο. Όλα όσα είχα φτιάξει χάνονταν στην ομίχλη και όσο περνούσε η ώρα, ένιωθα κάτι μέσα μου να απελευθερώνεται. Όταν ξημέρωσε, ήμουν πολύ μακριά. Άλλαξα λεωφορείο 2 φορές και τρένο 1. Το βράδυ βρέθηκα σε ένα αεροδρόμιο που δεν είχα ξαναδεί. Ο κόσμος έτρεχε, οικογένειες αγκαλιάζονταν, επιχειρηματίες δούλευαν στα τηλέφωνά τους, παιδιά έσερναν παιχνίδια. Όλοι έμοιαζαν να έχουν έναν προορισμό. Εγώ δεν είχα. Και για πρώτη φορά ένιωθα ότι ήταν σωστό. Δεν το έσκαγα. Εξαφανιζόμουν. Υπάρχει διαφορά. Το να το σκάς δείχνει φόβο. Το να εξαφανίζεσαι είναι επιλογή. Στον γκισέ, η υπάλληλος με ρώτησε πού πάω. Κοίταξα τον πίνακα με τις αναχωρήσεις, με δεκάδες πόλεις να αναβοσβήνουν και διάλεξα μία τυχαία. «Πάτρα», είπα. Δεν είχα πάει ποτέ, ούτε το είχα σκεφτεί. Όμως η λέξη μου έδινε μία αίσθηση ελευθερίας. Πλήρωσαμε. Μετρητά έδωσα το διαβατήριό μου και πήρα το εισιτήριο. Ήταν περίεργο να κρατάω ένα μέλλον που κανείς δεν γνώριζε. Στο αεροπλάνο κάθισα πάλι στο παράθυρο. Οι κινητήρες έκαναν θόρυβο. Το έδαφος απομακρυνόταν. Και για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια χαμογέλασα. Όχι από χαρανίκης, αλλά από γαλήνη. Αυτό το χαμόγελο που σου έρχεται όταν σταματάς επιτέλους να προσπαθείς να σε καταλάβουν οι άλλοι. Σκέφτηκα το γιο μου, αλλά χωρίς θυμό. Απλώς από μακριά. Σύντομα θα ξυπνούσε και θα έβλεπε ότι το τηλέφωνό μου δεν λειτουργούσε.
Οι λογαριασμοί μου είχαν κλείσει, τα ίχνη μου είχαν χαθεί. Θα με έψαχνε. Ίσως από ενοχή, ίσως από ανάγκη, αλλά δεν θα με έβρισκε ποτέ. Τον είχα σβήσει από τη ζωή μου, όπως εκείνος είχε σβήσει τον σεβασμό από τη δική μου. Όταν το αεροπλάνο βγήκε πάνω από τα σύννεφα, ο ήλιος φώτισε τα φτερά και το εσωτερικό του αεροπλάνου γέμισε χρυσό φως. Ένιωσα ότι ήταν ένα σημάδι, μια ήσυχη αλήθεια που δεν έβλεπα τόσα χρόνια. Μπορείς να αγαπάς τους ανθρώπους, αλλά και να πρέπει να τους αφήσεις. Μπορείς να συγχωρήσεις, αλλά δεν είσαι υποχρεωμένος να γυρίσεις πίσω. Λίγες ώρες μετά, όταν βγήκα από το αεροπλάνο, ο αέρας μύριζε αλάτι και κάτι καινούριο. Βρήκα ένα μικρό ξενοδοχείο στην ακτή, πλήρωσα για 1 μήνα με τη μία και δεν άνοιξα τις βαλίτσες μου. Η βαλίτσα μου έμεινε κλειστή στη γωνία, σαν να ήξερε κι αυτή ότι δεν είχα πια πουθενά να ανήκω. Το επόμενο πρωί στάθηκα στο παράθυρο και είδα τον ήλιο να βγαίνει πάνω από τη θάλασσα. Τα κύματα ήταν αργά, ήρεμα, με την ίδια υπομονή που κάποτε νόμιζα ότι ήταν αδυναμία. Πήρα μια βαθιά ανάσα και ψιθύρισα στον εαυτό μου. Αυτό είναι δικό μου τώρα. Δεν έφυγα από κακία. Έφυγα για να ξαναβρω τη σιωπή μου. Το μόνο πράγμα που δεν μπορούσαν να μου κλέψουν. Ο γιος μου είχε στερήσει την ηρεμία για χρόνια. Όμως τώρα, καθώς η παλήρια ανέβαινε και οι γλάροι φώναζαν, κατάλαβα. Το να φύγω δεν ήταν φυγή. Ήταν επιστροφή στον εαυτό μου, στην αξιοπρέπεια, στην ησυχία. Η ήσυχη ζωή δεν ήρθε αμέσως. Ήρθε σιγά σιγά, σαν το πρωινό φως που μπαίνει από τις κουρτίνες. Οι πρώτες μέρες αυτή την παραθαλάσσια πόλη ήταν περίεργες, σαν όνειρο. Χωρίς τηλεφωνήματα, χωρίς φωνές. Μόνο ο αέρας, η θάλασσα και ο ήχος της αναπνοής μου. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Δεν ξύπνησα με ευθύνες ή προσβολές. Ξύπνησα με ησυχία. Ήταν κάτι άγνωστο. Σχεδόν τρομακτικό. Αλλά μετά από λίγο κατάλαβα ότι η ηρεμία πρέπει να είναι ήσυχη. Νίκιασα ένα μικρό σπίτι κοντά στη θάλασσα. Λευκή τείχη, ένα παράθυρο με θέα στη θάλασσα. Μια στραβή καρέκλα δίπλα στην πόρτα. Δεν ήταν πολυτελές, αλλά ήταν αληθινό. Κάθε πρωί έφτιαχνα καφέ σε ένα σπασμένο φλιτζάνι, καθόμουν έξω και έβλεπα τους ψαράδες να ρίχνουν τα δίχτυα τους. Δεν σκεφτόμουν πια πολύ το παρελθόν. Ήταν ακόμα εκεί, σαν μια παλιά ουλή, ορατό, αλλά που δεν πονούσε. Μερικές φορές, όταν έβλεπα πατέρες με τους γιους τους στις αποβάθρες, ένιωθα ένα τσίμπημα. Δεν ήταν λύπη. Ήταν αναγνώριση. Μια υπενθύμηση της ζωής που έδωσα και του μαθήματος που έμαθα. Κράτησα τα χρήματά μου κρυφά. Δεν ζούσα πλούσια, δεν χρειαζόταν. Η ικανοποίηση δεν ήταν στα έξοδα. Ήταν στο να ξέρω ότι ό,τι χρήματα είχα ήταν πια μόνο δικά μου. Η δύναμη που έδωσα τόσο εύκολα είχε επιστρέψει, όχι για να με κάνει πλούσιο, αλλά για να με κάνει ελεύθερο. Μερικές βραδιές οι ντόπιοι με καλούσαν να καθίσω μαζί τους στη φωτιά, στην ταβέρνα. Δεν ήξεραν την ιστορία μου και δεν τους την έλεγα. Με φώναζαν ο ήσυχος άντρας και αυτό μου άρεσε. Άκουγα τα γέλια τους, τις συζητήσεις τους για το ψάρεμα, τα απλά τους προβλήματα και χαμογελούσα. Αυτοί ήταν άνθρωποι που ήξεραν την αξία της δουλειάς, που δεν κρίνουν έναν άντρα από τα ρούχα του ή τον τραπεζικό του λογαριασμό. Μου θύμιζαν ποιος ήμουν πριν η προδοσία με μάθη στη σιωπή. Οι εβδομάδες περνούσαν έτσι, ήρεμες, χωρίς προβλήματα, γαλήνιες. Έμαθα να ζω ξανά με τα λίγα, να κάνω βόλτες χωρίς βιασύνη, να τρώω αργά, να κοιμάμαι βαθιά, να μην νιώθω τις προσδοκίες των άλλων να με βαραίνουν. Είναι περίεργο πως μετά από χρόνια προβλημάτων, η ηρεμία φαίνεται βαριά στην αρχή, λες και περιμένεις την επόμενη προσβολή. Αλλά τελικά, η ηρεμία γίνεται φυσιολογική, η θεραπεία δεν φωνάζει, ψιθυρίζει. Μια μέρα πήγα στο ταχυδρομείο και έστειλα ένα γράμμα, όχι στο γιο μου, αλλά στο δικηγόρο μου, τον Κωνσταντίνο. Έλεγε απλά, τελείωσε, μην πείτε που βρίσκομαι. Αυτό ήταν όλο. Δεν είχα πια καμία υποχρέωση σε κανέναν. Ο κόσμος που άφησα πίσω μπορούσε να συνεχίσει τη ζωή του. Μερικές φορές αναρωτιόμουν τι είχε γίνει. Ο γιος μου,
Αυτός που κάποτε με κοίταζε με θαυμασμό και μετά με αηδία. Τα νέα φτάνουν ακόμα και σε μακρινές ακτές και άκουσα κομμάτια της ιστορίας του από ανθρώπους που δεν ήξεραν ότι μιλούσαν για αυτόν. Ο άντρας που κάποτε καφιόταν ότι τα είχε όλα, τώρα έκανε διάφορες δουλειές για να πληρώσει τα χρέη του. Το σπίτι είχε χαθεί προπολού, η γυναίκα του είχε ξαναπαντρευτεί. Η υπερηφάνεια του είχε αντικατασταθεί από σιωπή. Δεν χαμογέλασα όταν το άκουσα. Δεν το γιόρτασα. Απλώς κούνησα το κεφάλι. Η ζωή τον είχε τελικά διδάξει αυτό που εγώ δεν χρειαζόταν πια να του πω. Στην ήσυχη ζωή που διάλεξα, βρήκα κάτι που ούτε τα χρήματα ούτε η εκδίκηση μπορούσαν να αγοράσουν. Αυτοσεβασμό. Αυτόν τον σεβασμό που δεν χρειάζεται κανείς να τον δει ή να σε χειροκροτήσει. Αυτόν τον σεβασμό που φαίνεται στον τρόπο που ξυπνάς, που αναπνέεις, που συμπεριφέρεσαι μετά από μια δύσκολη στιγμή. Ο κόσμος νομίζει ότι η εκδίκηση είναι καταστροφή. Δεν είναι. Είναι αποκατάσταση. Είναι το να βάζεις τα πράγματα στη θέση τους. Η αξιοπρέπεια στον άνθρωπο που την κέρδισε. Οι συνέπειες στον άνθρωπο που τις προκάλεσε. Το βράδυ καθόμουν στο παράθυρο και έβλεπα τον ορίζοντα να σκοτεινιάζει και να γεμίζει αστέρια. Η θάλασσα ψιθύριζε στα βράχια, σταθερή και υπομονετική. Σκεφτόμουν όλα τα χρόνια που έχασα προσπαθώντας να με αγαπήσουν άνθρωποι που σέβονταν μόνο ό,τι μπορούσα να τους δώσω. Όμως τώρα δεν είχε μείνει τίποτα να δώσω και αυτό ήταν ελευθερία. Σε αυτό το μικρό σπίτι στην Πάτρα, περιτριγυρισμένος από ξένους που ήταν ευγενικοί, κατάλαβα κάτι απλό. Η ηρεμία δεν έρχεται όταν αλλάζει ο κόσμος. Έρχεται όταν σταματάς να την περιμένεις. Τώρα, όταν ξυπνάω και ακούω τη θάλασσα από το ανοιχτό παράθυρο, δεν σκέφτομαι τι έχασα. Σκέφτομαι τι κράτησα, την αξιοπρέπειά μου, τη σιωπή μου, την ειρήνη μου. Οι άνθρωποι περνούν τη ζωή τους κυνηγώντας συγγνώμες που δεν έρχονται ποτέ, προσπαθώντας να αλλάξουν ανθρώπους που δεν ήταν ποτέ σπασμένοι, απλώς σκληροί. Εγώ σταμάτησα να κυνηγάω τη μέρα που έφυγα. Κάποιοι το λένε εκδίκηση, εγώ το λέω απελευθέρωση. Ο γιος μου θα περάσει τη ζωή του αναρωτιόμενος γιατί έγινε αυτό, γιατί ο άντρας που χλέβαζε εξαφανίστηκε χωρίς ίχνος. Ίσως κάποια μέρα καταλάβει ότι δεν ήταν το φτύσιμο, η προσβολή, ούτε καν η προδοσία που τέλειωσε τη σχέση μας. Ήταν η στιγμή που ξέχασε ποιος έφτιαξε τα θεμέλια του και ποιος μπορούσε να τα καταστρέψει. Αθόρυβα. Δεν τον κατέστρεψα. Απλώς τον άφησα να ζήσει χωρίς εμένα και για άντρες σαν αυτόν, αυτή είναι η πιο σκληρή τιμωρία. Μερικές φορές βγάζω από το πορτοφόλι μου εκείνη την παλιά φωτογραφία, εκείνη που τον δείχνει παιδί στους ώμους μου. Την κοιτάζω για λίγα δευτερόλεπτα και μετά την ξαναβάζω. Αυτή η εκδοχή του, το αγόρι με το γέλιο στα μάτια, έχει χαθεί. Ο άντρας που έγινε πέθανε τη στιγμή που έχασε τον σεβασμό του για εκείνον που τον μεγάλωσε. Έθαψα αυτή την ανάμνηση πριν από πολύ καιρό, όχι από θυμό, αλλά από ήκτο. Έφτιαξα μια ζωή, την έχασα και ξαναέφτιαξα μια. Αυτή τη φορά πιο ήσυχη, πιο μικρή και πιο δυνατή. Δεν χρειάζομαι χειροκροτήματα. Δεν χρειάζομαι κανένα να συμφωνήσω ότι έκανα το σωστό. Γιατί την ειρήνη δεν στη δίνουν. Την παίρνεις πίσω όταν κανείς δεν πιστεύει ότι μπορείς. Άφησα πίσω το σπίτι, τον πλούτο, τον θόρυβο, αλλά αυτό που πραγματικά άφησα πίσω ήταν η αδυναμία μου. Τώρα ζω απλά, αναπνέω ελεύθερα και κοιμάμαι βαθιά. Δεν. Περιμένω συγχώρεση και δεν προσφέρω καμία. Ο κόσμος είναι ήρεμος όταν σταματάς να περιμένεις να γίνει δικαιοσύνη. Με έφτισε στο πρόσωπο, νομίζοντας ότι θα με σπάσει. Ανταυτού, με ξύπνησε. Πούλησα το σπίτι του, πήρα όλα όσα έκτισε με τις θυσίες μου και δεν γύρισα ποτέ. Και στο κάτω-κάτω. Χλέβασε την αξία μου και γέλασε με τη σιωπή μου, μέχρι που η σιωπή μου του πήρε όλα όσα αγαπούσε